Γιορτινό παραμύθι. Περιμένοντας τον Άγιο Βασίλη. Τέσσερα παιδάκια συζητάνε παρέα για τον ερχομό του Άγιου Βασίλη, ενώ πιο εκεί άλλα μαγειρεύουν τριχουδιές για τον Άγιο. Τον καλό Άγιο Βασίλη συλλογίζομαι, που έρχεται από την Κεσαρία. Και είναι τόσο φορτωμένος. Θα κουράστηκε ο καημένος, στο ραβδί του ακουμπισμένος. Δύσκολα θα ήτανε πολύ μέσα στο κρύο το βαρύ. Τι συζητάτε εσείς εδώ? Πρέπει να βοηθήσουμε τους άλλους. Ναι, βοηθήστε μας σας παρακαλώ. Μα τι ζυμώνετε εσείς με τόση προσοχή? Νόστιμα και σπιτικά, λιχουδιές και φαγητά για του Άγιου Βασίλη τη χοντρούλικη κοιλιά. Αρκετά, μιλήσαμε πολύ και ο Άγιος Βασίλης όπου να είναι θα φανεί. Ξαφνικά εμφανίζονται τρεις καλικάντζαροι. Εμείς οι καλικάντζαροι ήρθαμε εδώ, σε αυτό το σπιτικό, για να κάνουμε χαμό. Γρήγορα, τα χέρια μέσα στο φαγητό. Οχ! Καλικάντζαροι εμπρός, ξεκινάει ο χαμός. Άχνη ζάχαρη, πω, βάλτε όλοι στο λαιμό. Και τότε μια ουράνια μουσική ξεχύνεται από παντού και τρεις χαρούμενες νεράιδες εμφανίζονται χορεύοντας. Τρεχάτε ποδαράκια μου! Τρεχάτε ποδαράκια μου! Με το μαγικό ραβδί θα μπει τάξη στη στιγμή. Και λίγη αστερόσκονη, λάμψη να φέρει στη γιορτή. Τραγούδια, γέλια και χορός, όλοι μαζί ελάτε μπρος. Ώρα μας να φεύγουμε! Και ενώ οι καλικάντζαροι έτρεχαν να κρυφτούν, χαρούμενα κουδουνάκια ακούστηκαν από τον ουρανό. Ο Άγιος Βασίλης έφτασε. Ανοίξτε μου χώρο να διαβώ. Ο Άγιος Βασίλης έρχεται μέσα σε 1 λεπτό. Το έλκυθρο είναι βαρύ, γι' αυτό φέρτε γάλα να πιούμε πολύ. Ήρθαμε φίλοι μου κι εμείς, δωράκια να μοιράσουμε σε όλα τα παιδιά της γης. Χω. Πόσα παιδάκια έχουμε εδώ? Μπάλες, κούκλες και τρενάκια και πολλά αυτοκινητάκια. Ό,τι λαχταρά η καρδιά σας έφερα στην αγκαλιά σας. Καλά Χριστούγεννα και καλές γιορτές σε όλους.